Παρότι η εμπόλεμη κατάσταση στην Ουκρανία δείχνει το τελευταίο χρονικό διάστημα να μην απασχολεί τόσο πολύ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σε σύγκριση πάντα με όταν ξεκίνησε, δημιουργώντας έτσι μια εντύπωση ότι η Δύση και η Ρωσία βρίσκονται σε μια κατάσταση αντιπαλότητας μεν αλλά ελεγχόμενης δε, ήρθαν σήμερα κάποιες ειδήσεις στη δημοσιότητα που προκάλεσαν μεγάλο προβληματισμό σε όσους μπορούν να δουν μέσα από το σύννεφο και την αντάρα του πολέμου που μένεται στην Ουκρανία. Μία από αυτές που προκάλεσε εντύπωση και που αναφέρθηκε στην ιστοσελίδα Πρώτο Θέμα ήταν ότι οι αρχές της Νέας Υόρκης κυκλοφόρησαν βίντεο για το τι πρέπει να κάνουν οι κάτοικοι της πόλης σε περίπτωση πυρηνικής επίθεσης. Η δεύτερη ήταν η τηλεφωνική επικοινωνία του Λευκορώσου ηγέτη Λουκασένκο που ενημέρωσε τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν ότι υπάρχουν σχέδια της Δύσης για επίθεση στη Ρωσία. Και η τρίτη, και ίσως σοβαρότερη, ήταν όλα όσα δήλωσε η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα και αναμεταδίδουν το κρατικό Συριακό Πρακτορείο Ειδήσεων ΣΑΝΑ, καθώς και άλλα μέσα ενημέρωσης, στα οποία είπε ότι οι ΗΠΑ και οι σύμμαχοί της παρασύρονται επικίνδυνα στο χείλος μιας άμεσης ένοπλης σύγκρουσης με τη Ρωσία, η οποία και θα φτάσει σε πυρηνική κλιμάκωση. Με απλά λόγια, βαίνουμε προς μια άμεση στρατιωτική αντιπαράθεση Δύσης-Ρωσίας, όπου μπορεί να συμπεριλαμβάνει και τη χρήση πυρηνικών όπλων. Αλλά ας δούμε τι ακριβώς δήλωσε η Ρωσίδα εκπρόσωπος. Έχοντας προκαλέσει επιδείνωση της Ουκρανικής κρίσης και εξαπολύοντας μια σφοδρή υβριδική αντιπαράθεση με τη Ρωσία, η Ουάσιγκτον και οι σύμμαχοί της ισορροπούν επικίνδυνα στα πρόθυρα μιας ανοιχτής στρατιωτικής αντιπαράθεσης με τη χώρα μας, που σημαίνει άμεση ένοπλη σύγκρουση πυρηνικών δυνάμεων. Και η Ζαχάροβα συνέχισε εκφράζοντας την ανησυχία της ότι μια τέτοια πιθανή σύγκρουση θα φτάσει σε πυρηνική κλιμάκωση. Αυτό ίσως και να εξηγεί γιατί η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χωρών που την αποτελούν, καθώς και της υπόλοιπης Δύσης που συμμετέχει στις κυρώσεις, δεν μιλούν καθόλου για ειρήνη, παρά μόνο για πόλεμο και για την επόμενη μέρα, θυμίζοντάς μας την ομότιτλη ταινία The Day After του 1983, όπου οι δύο υπερδυνάμεις εξαπέλυσαν πυρηνικούς πυράβλους η μία στην άλλη, σπέρνοντας τον όλοθρο στη γη, αφού η επιβίωση του ανθρώπινου είδους μετά από ένα τέτοιο συμβάν είναι αδύνατη.